Λοιπόν, το τόνερ έρχεται σε αυτή τη συσκευασία. Το ανοίγουμε με ένα μαχαιράκι. Βγάζουμε τη φούσκα. Είναι μέσα σε μια σακούλα, το ανοίγουμε προσεκτικά. Αυτό είναι το ανοιγμένο. Προσοχή σε αυτήν εδώ την επιφάνεια. Γρατζουνιές, χτυπήματα ή δαχτυλιές θα εμφανίζονται στις εκτυπώσεις. Το τόνερ, για να το βάλουμε, ανοίγουμε το καπάκι του εκτυπωτή από αυτό το κουμπί. Ανοίγει το κάτω, από αυτό το κουμπί ανοίγει το επάνω. Μπορεί να τύχει στην πρώτη φορά που θα βάλετε τον εκτυπωτή να βρείτε αυτό μέσα πεταμένο λόγω της μεταφοράς. Αυτό κουμπώνει σε δύο πλαστικά. Θα πρέπει να κατεβάσουμε λίγο το πάνω καπάκι και να εμφανιστούν ένα εδώ και ένα εδώ. Η μπλε μεριά από το ρόλερ θα μπει εδώ και η μεταλλική μεριά θα μπει εδώ. Μόλις κουμπώσει κάνει μια μικρή περιστροφική κίνηση. Είναι εντάξει τώρα. Ανοίγοντας πάλι το καπάκι πηγαίνει στη φωλιά του. Το τόνερ, τα πτερίγια θα πατήσουν πάνω στα πράσινα βελάκια, δεξιά και αριστερά. Και το σμπρώχνουμε μέσα, κάνει το κλακ, δεν κουνιέται εύκολα. Κατεβάζουμε το πάνω καπάκι, κλείνουμε και το κάτω και ο εκτυπωτής είναι έτοιμος για να δουλέψει.